Φίλοι μου, γεια σας. Φορτώσαμε την μπαγαζιέρα με τα ξύλα μας. Μαζέψαμε και τα χόρτα μας. Μπόλικα χόρτα. Βλέπετε εδώ. Εδώ. Και πάμε σπιτάκι μας. Θα τα βράσουμε. Θα ψήσουμε και 2 πατάτες στη μασίνα, στη φράκα. Να ψούμε και φωτιά. Και νέτα για σήμερα. Το βγάλαμε το μεροκάματο. Να ψήσουμε και τη ρέγκα μας. Έχουμε και τα κλειδιά μας. Και πάμε. Οπαλά. Έτσι κάναμε και τη γυμναστική μας, κόψαμε και τα ξύλα μας, μαζέψαμε και τα χόρτα μας. Εντάξει, τι άλλο θέλεις από τη ζωή. Μια χαρά είμαστε. Έχουμε φορτώσει. Όπως βλέπετε, ο δρόμος είναι λίγο κακοτσάχαλος. Έχουμε τώρα και φορτίο πίσω, όλα εντάξει. Έχουμε μεταφέρει και μεγαλύτερα φορτία. Από εδώ κατεβάζω και το δοχόσπιτο, μάγκες. Λίγο πίσω μας παίρνει στροφή. Μαζέψαμε και λίγο φασκόμηλο. Θα σας πω μια ωραία συνταγή. Λοιπόν, μαζέψτε φασκόμηλο, τσουκνίδα και λεμόνι. Βράστε το φασκόμι τη τσουκνίδα. Στάξτε και λίγο λεμόνι. Βάλτε το μέσα στο νερό, αφήστε το 3-4 λεπτά και πιείτε το.